Γεια σας. Αυτό εδώ πέρα τελικά να συντάξουμε το fidget spinner. Πρώτα παίρνουμε τη ροδέλα που γυρνάει, που κάνει να γυρνάει το fidget spinner και το τοποθετούμε στην κεντρική τρύπα. Είναι λίγο δύσκολη να μπει, αλλά θα τα καταφέρουμε. Τα καταφέραμε. Δεύτερον, βάζουμε τα μαύρα αυτά εδώ πέρα, τις ροδέλες μαύρες, μέσα στις 3 τρύπες τις υπόλοιπες. Και έτσι το κάνει να γυρνάει πιο γρήγορα. Αλλά επειδή και βάζουμε αυτά εδώ πέρα, για να μην ακουμπάει το χέρι σας και το κάνει να σταματάει. Και έχετε ένα spinner και το spinner σας είναι έτοιμο.